Κάθε Τετάρτη 1-1 στο Τζελεμεντέ, παιδιά. Κάθε Τετάρτη στο Τζελεμεντέ, στη Βασιλίσσης Όλγας 49, έχουμε 1-1 σε συγκεκριμένες επιλογές. Μπουτάκι κοτόπουλο, παστίτσιο και γεμιστά πεντανόστιμα ορφανά 1-1, παιδιά. Παραγγέλνετε μία μερίδα, σας κάνουμε άλλη μία μερίδα δώρο. Και θα σας πω και μια ιστορία γρήγορα και σύντομα. Σήμερα μια σκέψη που έκανα. Όπως ξέρετε, λόγω του πολέμου οι τιμές έχουν ανέβει στις πρώτες ύλες πάρα πολύ. Δηλαδή, οι πιπεριές τις παίρναμε 1 ευρώ, τις παίρνουμε 5 ευρώ το κιλό. Οι ντομάτες τις παίρναμε 1 ευρώ, τις παίρνουμε 3 ευρώ το κιλό. Και σε όλα τα άλλα, και στα ρύζια, στα πάντα. Έχουν ανέβει, λένε, τα λιπάσματα, έχουν ανέβει τα πετρέλαια. Γενικά, πάντα βρίσκεται μια δικαιολογία για να ανεβαίνουν οι τιμές. Αλλά όχι τόσο πολύ. Οι τιμές έχουν ξεφύγει. Εμείς παρόλα αυτά συνεχίζουμε να τηρούμε το λόγο μας και να κρατάμε το 1-1 που σας υποσχεθήκαμε πριν από 1 μήνα. Και με μια απλή σκέψη, μια οικογένεια για να κάνει εδώ πέρα, όπως βλέπουμε, 4 μερίδες γεμιστά, δηλαδή ένα ταψάκι γεμιστά, θα χρειαστεί τουλάχιστον 15 με 20 ευρώ. Τουλάχιστον για να τα μαγειρέψει. Ρύζι, λάδι, ντομάτες, πιπεριές, κρεμμυδάκι, όλα αυτά. Εδώ πέρα έρχεσαι, παίρνεις 4 μερίδες, δηλαδή 2 μερίδες και 2 δώρο και πληρώνεις 12 ευρώ. Πραγματικά αυτό που κάνουμε, βοηθάμε όλες τις οικογένειες αυτό το διάστημα να μπορούν να τρώνε όπως αρμόζει σε όλους τους ανθρώπους. Πραγματικά, παιδιά, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί από την πρώτη μέρα που το ξεκινήσαμε έχετε δείξει απεριόριστη αγάπη και απεριόριστη στήριξη. Και πάμε λίγο να κάνουμε και την παρουσίαση από τα υπόλοιπα πιάτα ημέρας, καθώς ξεκινάμε την παρουσίαση με το καλημέρα, καλημέρα φίλοι και φίλες μου. Καλή και ευλογημένη Τετάρτη να έχουμε, με υγεία πάνω απ' όλα, υγεία και ευλογία. Ξεκινάμε από εδώ. Χοιρινό με λάχανο πεντανόστιμο. Νηστίσιμα ρεβίθια στο φούρνο με μελιτζάνες. Παπουτσάκια, τα καλύτερα παπουτσάκια στην πόλη με διαφορά. Εδώ κάτω έχουμε χοιρινό ρολό, σωστά. Μπριζόλα φουρνού με πατάτα baby. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Εδώ λαχανοτολμάδες νηστίσιμοι θαλασσινών, μπακαλιάρο, σκορδαλιά. 25η Μαρτίου έρχεται, 25η Μαρτίου έρχεται, παιδιά. Ξεκινήστε να κάνετε προπαραγγελίες, γίνεται χαμός. Εδώ, όπως είπαμε, τα γεμιστά μας, μία σημεία μερίδα δώρο. Εδώ το παστίτσιο μας, μία σημεία μερίδα δώρο. Επίσης συνδυαστικά, μία μερίδα παστίτσιο, δώρο ένα γεμιστό. Μία μερίδα γεμιστά, δώρο ένα παστίτσιο. Συνεχίζουμε. Ρολό κοτόπουλο γεμιστό πεντανόστιμο με ριζάκι. Εδώ έχουμε μπριζόλα χοιρινή σισχάρα. Κοτόπουλο μπουτάκι, 1-1 δώρο και συνδυαστικά με αυτά που σας δείξαμε πριν. Εδώ έχουμε σηκωτάκια πουλερικών πεντανόστιμα. Εδώ δεν είναι πουρές, μην ψαρώνετε. Σκορδαλιά είναι, μυρίζει, κατευθείαν μύρισε ο τόπος με τον μπακαλιάρο. Πατατούλα φούρνου, βραστά εποχής, ριζάκι μπασμάτι. Κάτι άλλο έχουμε να πούμε, Ελισάβετ? Αυτά, πω με είπε και τέλεια η Ελισάβετ, παιδιά. Περάσαμε το τεστ σήμερα. Ευχαριστούμε, Ελισάβετ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους τους φίλους μας, με υγεία πάνω απ' όλα. Ευχαριστούμε πολύ.